Οκ. Η Ιρανή ακτιβίστρια και δημοσιογράφος Ναγκίζ Μοχαμαντή, η οποία τιμήθηκε με το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης το 2023 φυλακισμένη, θα αποσεχθεί σε δίκη επειδή κατηγόρησε Ιρανικές δυνάμεις ασφαλείας για σεξουαλικές επιθέσεις σε βάρος γυναικών που φέρουν υποκράτηση. Ανακοίνωσε η οικογένειά της το Σάββατο. Η δίκη αναμένεται να ξεκινήσει σήμερα και αφορά ένα αρχιτεκτικό μήνυμα που έστειλε η Μοχαμαντή το περασμένο Απρίλιο στους υποστηρικτές της από τη φυλακή, όπου κατήγγειλε για γενικευμένο πόλεμο εναντίον των γυναικών στη Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν, ενώ κατηγορείται ότι επιβόθηκε σε προπαγάνδα εναντίον του καθεστώτος. Οι Ιρανικές δικαστικές αρχές δεν έχουν κάνει κανένα σχόλιο για την υπόθεση. Σύμφωνα με την οικογένειά της, η Μοχαμαντή επιθυμεί η δίκη να είναι ανοιχτή προς το κοινό, ώστε αυτόπτωτες μάρτυρες και επιζήσασες να καταφέρουν και τις σεξουαλικές επιθέσεις που διαπράττει το Ισλαμικό καθεστώς σε βάρος γυναικών σε Ιρανικές φυλακές. Ενώ παράλληλα, σε ένα μήνυμά της, παρότρινε σε Ιρανές να μοιράζουν στοιχεία για τις συλλήψεις και τις σεξουαλικές επιθέσεις που υπέστησαν μέσω του λογαριασμού της στο Instagram.